με 18 άρια, 18 grains, πάλι στα 50 μέτρα. Όχι πως δεν είναι δυνατό, άλλο είναι γύρω στα 25-26 ποδόλια. Πάρα πολύ ευχαριστημένος με τα κουπάκια. Και αξεσουαράκι μαζί, γεμιστήρα 18 με indicator ακόμα που σου δείχνει πόσες έχεις ακόμα. 18 είναι νομίζω υπεραρκετές για το συγκεκριμένο. Μια χαρά. Νομίζω από τα λίγα που έχουν τόσες μεγάλες γεμιστήρες. Πέρα από τα χάτσα. Με το γνωστό τρόπο γεμίζει, έχει ελαττήριο. Έτσι. Η πρώτη μπαίνει ανάποδα. Ναι, τώρα τσιπάει. Εδώ θα δούμε τα γκρουπάκια τώρα που κάναμε. Αυτό είναι στα 50 μέτρα. Από εκεί κάτω ρίχνουμε. Και με το αυτοκίνητο το μαύρο. Έτσι. Εδώ μιλάμε για 10 βολές. Γκρουπάρισμα στα 50 μέτρα. Και άλλες 10 εδώ. Εδώ είναι τα ζυγίσματα. Εδώ είναι με αέρα. Εδώ είχα σαντιστεί. Και εδώ τα ίδια. Εδώ με παραπάνω ψυχραιμία 10 βολές είναι σούπερ στα 50 μέτρα. Έρχεται με βαλιτσούλα σκληρή. Πολύ καλή ποιότητα. Εντάξει. Γενικά με διάφορα αξεσουαράκια. Έρχεται με 2 γεμιστήρες, γεμιστήρα μονής βολής, έχει πικαντίνη από πάνω εξτρά